Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτά τα υπέροχα cinnamon rolls ή ρολάκια κανέλας, τα οποία είναι γεμισμένα με ταχίνι και ξηρούς καρπούς, και για το λόγο αυτό στον τίτλο τα αναφέρω και ως ταχινόπιτες. Είναι νηστίσιμα, είναι μια συνταγή πολύ απλή, γρήγορη, εύκολη και πάρα πολύ οικονομική. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 200 γραμμάρια χλιαρό νερό. Το πώς θα αρωματίσετε τη ζύμη εξαρτάται από εσάς. Εγώ επιλέγω κακουλέ, δηλαδή νερό κάρδαμο ουσιαστικά. Αυτό χρησιμοποιείται και στα τσουρέκια. 1,5 κουταλάκι του γλυκού. Και θα χρησιμοποιήσω και το ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Η ζάχαρη της συνταγής είναι 340 γραμμάρια. Θα βάλω λίγη, δηλαδή 1-2 κουταλιές της σούπας. Και εδώ θα διαλύσουμε 30 γραμμάρια νοπή μαγιά. Επειδή δυστυχώς μετά από ένα μικρό ατύχημα δεν έχω νοπή μαγιά, θα χρησιμοποιήσω ξηρή μαγιά. 1,5 φακελάκι. Ανακατεύουμε λοιπόν και θα ενσωματώσουμε περίπου 400 γραμμάρια αλεύρι δυνατό. Δηλαδή αλεύρι για όλες τις χρήσεις με υψηλό ποσοστό πρωτεΐνης, πάνω από 12%, ή πολύ απλά αλεύρι για τσουρέκι ή μπριός. Αν το αλεύρι είναι πολύ δυνατό, μπορεί εδώ σε αυτό το στάδιο να μην πάρει τα 400 γραμμάρια, οπότε ό,τι σας μείνει θα το χρησιμοποιήσετε στο δεύτερο στάδιο. Συνολικά για όλη τη συνταγή δηλαδή θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια αλεύρι, οπότε εδώ θα βάλουμε τα 400 ή κάτι λιγότερο. Ό,τι περισσέψει μέχρι τα 800 γραμμάρια λοιπόν θα μπει στη δεύτερη φάση. Και το πρώτο στάδιο έχει ολοκληρωθεί. Θα σκεπάσουμε με διάφανη μεμβράνη ή με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα αφήσουμε σε ζεστό χώρο μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Έχει περάσει μισή ώρα, οπότε ναι, όντως η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Οπότε σε αυτό το στάδιο προχωράμε στο δεύτερο μέρος της εκτέλεσης. Θα χρειαστούμε λοιπόν 200 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, μια βανιλίνη. Η ζάχαρη της συνταγής συνολικά είναι 340 γραμμάρια. Είχαμε λοιπόν αρχικά ζυγίσει 340 γραμμάρια σε αυτό το μπολ και από εδώ ρίξαμε 2-3 κουταλιές αρχικά στο μείγμα. Τώρα λοιπόν ρίχνουμε και την υπόλοιπη. 100 γραμμάρια ηλιέλαιο, ανακατεύουμε. Να θυμίσω ότι συνολικά απαιτούνται 800 γραμμάρια αλεύρι με υψηλή περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη. Εγώ έβαλα 400 γραμμάρια στην αρχή και θα προσθέσω τα υπόλοιπα 400 τώρα. Μπορείτε όμως στην αρχή να βάλετε μικρότερη ποσότητα, οπότε το αρχικό μείγμα να μην γίνει ζυμαράκι όπως έγινε σε μένα, αλλά να γίνει παχύρευστος χυλός, οπότε δεν θα σας πάρει ώρα όπως θα μου πάρει τώρα εμένα να διαλύσετε αυτό το ζυμαράκι. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την υποστήριξη που δείχνετε στο κανάλι, με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, αφήνοντας μας κάποιο σχόλιο και βέβαια κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα της κοινωνικής δικτύωσης. Και στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα 400 γραμμάρια αλεύρι.
να έχετε κατά νου ότι μπορεί να περισσέψουν 1-2 κουταλιές αλεύρι ή μπορεί να χρειαστείτε 1-2 κουταλιές παραπάνω αλεύρι. Αυτό εξαρτάται από την ποιότητα του αλεύρου που θα χρησιμοποιήσετε. Κάποια άλευρα είναι περισσότερο υδρόφυλλα, απορροφούν δηλαδή περισσότερη υγρασία, ενώ κάποια άλλα όχι. Όπως βλέπετε, το αλεύρι το πήρε όλο. Αυτή είναι η δεύτερη φάση. Ουσιαστικά δηλαδή εδώ δεν ζυμώνω, απλά ενσωματώνω τα υλικά. Και να βάλω μία κουταλιά ακόμα. Πρόσθεσα μία κουταλιά αλεύρι γιατί η αίσθηση που μου έδινε είναι ότι ανεπαίσθητα κολούσε στα χέρια. Τώρα είναι εντάξει, για να μην σας πω ότι έχω βάλει και παραπάνω πλέον αλεύρι από ό,τι χρειαζόταν. Και το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι να σκεπάσουμε το ζυμαράκι μας και να το αφήσουμε να διπλασιαστεί αυτή τη φορά σε όγκο περίπου 2 με 3 ώρες. Εξαρτάται από τις καιρικές συνθήκες και την θερμοκρασία στον περιβάλλοντα χώρο. Αν κάνετε αυτή την συνταγή τέτοια περίοδο σαρακοστής, ο καιρός ακόμα είναι κρύος, οπότε θα χρειαστεί 2 με 3 ώρες. Αν έχετε πάρα πολύ ζέστη μες στο σπίτι ή κάνετε αυτή τη συνταγή καλοκαίρι, μπορεί και σε 1 ώρα, 1,5 ώρα η ζύμη να είναι έτοιμη. Θα το δούμε λοιπόν αυτό με το μάτι. Μετά από 4-5 ώρες, επειδή έχει κρύο αυτές τις μέρες, χρειάστηκε λοιπόν λίγο παραπάνω, συν το ότι ήταν η μαγιά σε φακελάκι. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει λοιπόν. Θα πάρουμε λοιπόν λίγο αλευράκι στην επιφάνεια. Και θα βγάλουμε τη ζύμη μας να την ξεφουσκώσουμε. Θα τη ζυμώσουμε λίγο. Και με τη βοήθεια ενός πλάστη θα ανοίξουμε ένα χοντρό φύλλο όσο μπορούμε να είναι ορθογώνιο. Το πάχος του να είναι περίπου στο 1 εκατοστό. Θα σας έλεγα ότι για αυτή τη συνταγή είναι καλό να χρησιμοποιήσετε νοπή μαγιά και όχι μαγιά σε φακελάκια. 30 γραμμάρια νοπή μαγιά. Στο σημείο αυτό είμαστε καλά. Τι θα κάνουμε τώρα? Στα κανονικά cinnamon rolls θα πρέπει να βάλουμε βούτυρο. Στη συγκεκριμένη λοιπόν περίπτωση, επειδή πρόκειται για νηστίσιμη συνταγή, μπορούμε να βάλουμε μαργαρίνη ή για να δώσουμε μια ιδιαίτερη γεύση στο γλυκάκι μας θα βάλουμε ταχίνι. 300 γραμμάρια λοιπόν περίπου ταχίνι. Το οποίο θα στρώσουμε με ένα κουτάλι ή με μια σπάτουλα, ό,τι σας βολεύει. Μπορείτε και με μια μαρίζ. Θα το απλώσουμε λοιπόν σε όλη την επιφάνεια. Στη μία άκρη, εδώ δεν ξέρω αν φέρετε στην κάμερα, δεν θα το φέρετε ίσα ίσα στο άκρο, θα αφήσετε λίγο χώρο για να μπορούμε να το τυλίξουμε σε ρολό και να το κλείσουμε. Το επόμενο στάδιο λοιπόν είναι να βάλουμε κανέλα. Μπορείτε και με ένα σουρωτήρι για να μην πέφτει κατά τόπους σε μεγαλύτερη ποσότητα. Κανέλα θα χρειαστείτε περίπου στις 2 κουταλιές της σούπας. Αυτό το καθορίζετε εσείς. Αν σας αρέσει βάζετε περισσότερο, αν δεν σας αρέσει βάζετε λιγότερο. Θα χρειαστούμε μαύρη ή καστανή ζάχαρη, 2 με 3 κουταλιές της σούπας περίπου.
Αν δεν έχετε καστανή ζάχαρη, μπορείτε να βάλετε και κανονική, τη λευκή, την κρυσταλλική. Απλά θεωρώ ότι η μαύρη ζάχαρη ταιριάζει περισσότερο με τη γεύση που αφήνει το ταχίνι. Και τέλος, περίπου 100 γραμμάρια ξηρούς καρπούς. Κανονικά πηγαίνει το καρύδι, αλλά επειδή έχουμε θέματα με διάφορες τροφικές αλλεργίες στο σπίτι, εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα μείγμα από φουντούκι και φιστίκι αιγίνης, το οποίο το έχουμε τρίψει στο μούλτι, αλλά διακριτικό, δηλαδή να φαίνεται, να μην γίνει πούδρα. Μπορείτε λοιπόν να βάλετε καρύδι, να βάλετε αμύγδαλο, να βάλετε φιστίκι αιγίνης, να βάλετε φουντούκι, ό,τι σας αρέσει. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να τυλίξουμε σε ρολό, σφιχτά όμως. Βλέπετε. Μοιραία μία ποσότητα από τους ξηρούς καρπούς και το ταχίνι, ενδεχομένως να σας βγει από τα πλάγια. Μην ανησυχήσετε, αυτό είναι απόλυτα λογικό και φυσιολογικό. Εδώ είμαστε λοιπόν, κλείνουμε. Μπορείτε εδώ απαλά να τσιμπήσετε την επιφάνεια για να κλείσει. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι με ένα κατά προτίμηση πριονωτό μαχαίρι ή με ένα κομμάτι κλωστή θα κόψουμε τα ρολά μας. Και θα βάλουμε τα ρολάκια σε μια λαμαρίνα, την οποία έχουμε καλύψει με αντικολλητικό χαρτί. Το πάχος να είναι περίπου στο 1 εκατοστό. Αυτά είναι λοιπόν τα ρολάκια μας. Θα τα αφήσουμε για περίπου μισή ώρα, λίγο να φουσκώσουν και έπειτα θα τα ψήσουμε στους 180 βαθμούς για περίπου 30 με 35 λεπτά. Και τα νηστίσιμα ρολάκια κανέλας ή ταχινόπιτες, όπως βλέπετε εδώ, είναι έτοιμα. Ξέχασα να αναφέρω ότι στη γέμιση μπορείτε επίσης να βάλετε και σταφίδες. Τώρα, μπορούμε να διαλύσουμε μία κουταλιά μέλι σε μία κουταλιά νερό, στα μικροκύματα λίγα δευτερόλεπτα να ζεσταθεί και με ένα πινελάκι να περάσουμε την επιφάνεια για να γυαλίσει. Επίσης μπορούμε να βάλουμε κάποιο γλάσο. Εγώ λοιπόν θα φτιάξω ένα απλό νηστίσιμο γλάσο λεμονιού. Σε ένα μπολάκι θα βάλουμε λίγο ξύσμα λεμονιού, μία κουταλιά της σούπας χυμό λεμονιού, μία βανιλίνη, θα προσθέσουμε ζάχαρη άχνη και με ένα κουταλάκι θα ανακατέψουμε μέχρι να δημιουργηθεί ένα ομογενές γλάσο. Θα ρυθμίσουμε την αναλογία χυμού λεμονιού και ζάχαρης άχνης ώστε να έχουμε ένα γλάσο το οποίο να έχει την υφή που επιθυμούμε. Μπορεί να το θέλετε πιο ρευστό ή πιο παχύ ρευστό.
Να πω επίσης ότι μπορείτε να αντικαταστήσετε το χυμό λεμονιού με λίγο νεράκι από τη βρύση. Νομίζω ότι εδώ είμαστε καλά στην επιθυμητή υφή. Έχω ένα ρευστό σχετικά γλάσο. Οπότε θα περιχύσουμε τα cinnamon rolls ή ταχινόπιτες με το γλάσο που ετοιμάσαμε. Οπότε λοιπόν θα περιχύσουμε το γλάσο πάνω από τα ρολάκια μας, όπου βέβαια σε κάποιους το γλάσο μπορεί να αρέσει, σε κάποιους όλους όχι. Οπότε θα αφήσω και κάποια cinnamon rolls χωρίς γλάσο. Είναι μια πάρα πολύ απλή συνταγή, πάρα πολύ εύκολη, λίγα υλικά, οικονομική συνταγή, η οποία θα σας βγάλει ασπροπρόσωπους κατά τις ημέρες της Σαρακοστής και όχι μόνο. Είναι ένα εύκολο πρωινό, ένα εύκολο δεκατιανό, ένα εύκολο κολατσιό για το γραφείο, για το σχολείο των παιδιών, και τα ρολάκια κανέλας ή cinnamon rolls ή ταχινόπιτες είναι έτοιμα. Αυτή ήταν λοιπόν η συνταγή μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.